Σας ευχαριστώ όλους για την παρουσία σας, γιατί στην ουσία εδώ σήμερα αυτό το οποίο κάνουμε είναι να επιβραβεύουμε την πορεία μιας οικογένειας, όχι μονάχα ενός ανθρώπου. Και είναι λογική η κατάληξη όταν η τιμή απονέμεται σε ένα πρόσωπο, όταν αυτό το πρόσωπο είναι φορέας όλων αυτών των αξιών που χώμησε στην κοινωνία μας η οικογένειά μας. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι όταν ξεκινήσαμε να σχεδιάζουμε τον εορτασμό της 100χρονης γιορτής της Ελευθεριάς μας, θέλαμε να δείξουμε ότι η Καβάλα είναι οι άνθρωποι της. Η πόλη είναι οι άνθρωποι της, λέει κάποιος Σέξπιρ. Και εδώ επιβεβαιώνεται ότι η Καβάλα είναι μια πόλη που βέβαια έχει καινούριο πληθυσμό, έχει τον πληθυσμό το προσφυγικό, αλλά από την άλλη πλευρά έχει και οικογένειες με βαθιές ρίζες σε αυτόν τον τόπο, έχει οικογένειες που λάμπρυναν αυτόν τον τόπο με την παρουσία τους και την πορεία τους. Κάνοντας ένα άλμα στον χρόνο, θέλω να πω το εξής επίσης, βλέποντας τη φωτογραφία με το σπίτι της οικογένειας Πετρίδη, το οποίο η οικογένεια του Γιώργου και της Άγιας Πετρίδου, του Γιώργου Βασιλιάδη και της Άγιας Πετρίδου, μας δώρησαν πριν από 1,5 χρόνο περίπου. Βεβαίως θα αναφερθεί ο Γιάννης Πετζημανουήλ σε αυτά και με λεπτομέρειες. Εκείνο θέλω να πω όμως εγώ ως συντελεστής αυτής της δωρεάς, γιατί πιστεύω ότι στο πρόσωπό μου είδε ο Γιώργος Αστεριάδης και η αγαπητή του γυναίκα την δυνατότητα που έχει ο Δήμος να αξιοποιήσει μια κοινή περιουσία προς όφελος του κοινού. Προς όφελος δηλαδή του γενικότερου συμφέροντος των πολιτών. Η δωρεά έγινε για λόγους πολιτιστικούς. Η χρήση δηλαδή να γίνει υπέρ σκοπών που είναι πνευματική και είναι ανώτερη της καθημερινής ταπεινής παρουσίας καθενός μας. Έγινε η δωρεά, χωρίς αντάλλαγμα, χωρίς καν να σκεφτούμε εμείς τότε ότι θα μπορούσαμε να αποδώσουμε με αυτόν τον τρόπο τη συγκεκριμένη τιμή. Αυτή η τιμή, η σημερινή, ήρθε φυσιολογικά σε ένα κατασταλάγμα των σχέσεων που κάναμε και για την διοργάνωση της 180 ετηρίδας. Όμως, θέλω να ενημερώσω κιόλας το σεβαστό ακροατήριο. Τι προτιθέμεθα να κάνουμε. Είχαμε την τύχη πριν από λίγες μέρες να παρουσιάσουμε το κτίριο της Μεγάλης Νέσκης, επ' ευκαιρία της τιμής που αποδόθηκε στη φιλόκτωπα αδελφότητα. Και είχαμε την πολύ μεγάλη χαρά και ευτυχία σε λίγες μέρες κιόλας να έρθει ο Περιφερειάρχης εδώ, ο Άρης Γιαννακίδης, για να μας επιδώσει την πράξη ένταξης του έργου της αποκατάστασης της Μεγάλης Λέσχης στο ΕΣΠΑ. Και θα ξεκινήσει το έργο μέσα στο 2013, οπωσδήποτε θα πέσει η πρώτη, να μην προσκαπάνει, αλλά τα πρώτα επισκευαστικά έργα. Εδώ τώρα, η οικογένεια του Γιώργου Αστεριάδη μας δώρησαν τον τελευταίο κανονικό όροφο, διότι πιο πάνω φαίνεται, υπάρχει ένα ρετυρέ που δεν φαίνεται και το οποίο ανήκει στην αδελφή της κυρίας Πετρίδου. Ολόκληρος ο πέμπτος όροφος λοιπόν πλέον ανήκει στο Δήμο Καβάλας και όλοι οι κάτω όροφοι ανήκουν εξιμισίας. Είμαι σίγουρος ότι θα καταφέρουμε να συνεννοηθούμε με τον συνειδιοκτήτη μας πλέον, τη συνειδιοκτήτρια την κυρία Οδέτη Πετρίδου. Πρόσφατα ανταλλάξαμε, μάλλον στείλαμε κάποιες επιστολές ελπίζοντας να ξεκινήσει έτσι μία συζήτηση, διότι εδώ συμβαίνει το εξής. Εξαιτίας της μακρόχρονης εγκατάλειψης του κτηρίου έχουν γλώσσει οι υδροροές και έχουν συμβεί κάποιες βλάβες στον πέμπτο όροφο, οι οποίες για να αποκατασταθούν πρέπει να μπει το συνεργείο από τον έκτο όροφο. Εν πάση περιπτώσει, είμαι σίγουρος ότι και στο όνομα της πατρογονικής κληρονομιάς η κυρία Κατακαλίδου θα συμφωνήσει και θα βρούμε έναν τρόπο συμβίωσης και συνομής και των υπολείπων ορόφων προς όφελος του πολιτισμού της πόλης μας. Χθες το Δημοτικό Συμβούλιο, με την αφορμή
του έργου, της έναρξης του έργου και τη μεγάλη κρίση και της εύλογης ανησυχίας του σκακιστικού ομίλου ότι θα φύγει από εκεί όπου φιλοξενείται τα τελευταία δύο χρόνια, που είναι μια πολύ προνομιακή τοποθεσία στο κέντρο ακριβώς της πόλης, συμφωνήσαμε με τον Βασίλη Κοντρόγκα ότι δεν υπάρχει άλλος καταλληλότερος τόπος από το κτίριο αυτό που πραγματικά μπορεί να στεγάσει όχι μόνο τις δραστηριότητες, τις προπονητικές και τις εκμάθησης για το σκακιστικό όμιλο, αλλά παράλληλα να στεγάσει και αγωνιστικές δραστηριότητες. Και μου θύμισε μάλιστα ο Βασίλης Κοντρόγκας ότι περίπου αυτή ήταν και η παρότρινση του Γιώργου Δαστεριάδη όταν έλεγε ότι εγώ θα δωρήσω στον Δήμο το πύριο, αλλά να ξέρεις ότι αυτό το πύριο πάνω απ' όλα το θέλω για το σκακιστικό όμιλο. Λοιπόν, είναι πολύ μεγάλη η χώρη του, είναι μια καταπληκτική δωρεά. Πρέπει να σας πω ότι το κτίριο αυτό σχεδιάστηκε, χτίστηκε από τον Χρήστο Κοπάτση, τον μεγάλο αρχιτέκτονα της πόλης μας. Είναι ένα αρχοντικό, ένα αστικό αρχοντικό. Το κτίριο λέγεται, λένε οι αρχιτέκτονες, εγώ τα ξέρω, μου τα είπανε, χαρακτηρίζεται από τον μοντερνισμό του αρχιτέκτονα, που ήταν οπαδός στα πρώτα μεταπολεμικά χρόνια αυτής της αρχιτεκτονικής γραμμής και μέσα είναι λαμπρό το κτίριο. Οι βλάχες που έχουν υποστεί τα ξύλινα πατώματα είναι ασήμαντες για μιλητές μπροστά στην τεράστια αξία που έχει την αρχιτεκτονική αξία και να είστε βέβαιοι ότι στην καινούρια χρονιά με την ένταξη της αποκατάστασης του κτιρίου στο τεχνικό μας πρόγραμμα θα έχουμε στο τέλος του 2023, όταν πια θα πρέπει να αφήσει και ο σκακιστικός όμιλος μεγάλη έσχη, στο τέλος του 2013 θα έχουμε πλήρως αποκατεστημένο τον πέμπτο όροφο. Και είμαι σίγουρος ότι με τον ίδιο τρόπο θα αποκατασταθούν και οι υπόλοιποι όροφοι και επαναλαμβάνω, θα έχουμε βρει έναν τρόπο συμβίωσης και συνομής με την συνιδιοκτήτρια. Εγώ δεν μπορώ παρά να ευχαριστήσω θερμά τον Γιώργο τον Αστεριάδη που στα δικά μου τα χρόνια, στις δικές μου τις μέρες έγινε αυτή η δωρεά. Θα πρέπει να εξάρω και τον ρόλο του τότε συνεργάτη μου, του σημερινού αντιπεριφερειάρχη του Κώστα του Παπακοσμά, γιατί έγινε μια πολύ μεγάλη συζήτηση και για τις δυνατότητες που έχει αυτό το ακίνητο να στεγάσει επίσης την πλούσια βιβλιοθήκη του Γιώργου του Αστεριάδη, ο οποίος, όπως είναι γνωστό, είναι ένας από τους μεγαλύτερους συλλέκτες ειδικών βιβλίων, παλαιών βιβλίων στη χώρα μας. Με αυτά και με αυτά έχω πάρει τον χρόνο των ομιλητών. Σας ευχαριστώ για την. Θα πείτε όλα τα άλλα εσείς όμως που είναι πολλά για τον Γιώργο τον Αστεριάδη και την οικογένειά του. Λοιπόν, σας ευχαριστώ και καλή συνέχεια. Ευχαριστούμε κύριε Δημάρχε. Θα αναφέρω δύο αριθμούς εγώ για την δωρεά. Πρόκειται για ένα κτίριο αυτό που ήδη έχει δοθεί 450 και μέτρο στο κέντρο της πόλης. Θα τονίσω περισσότερο αυτά που αναφέρονται στο συμβόλαιο της φορείας. Εκεί μέσα αναγράφουν η κυρία Θάλια Αστεριάδου και ο κύριος Γιώργος Αστεριάδης γνωρίζουν αυτό το κτίριο από αγάπη για την πόλη που τους γέννησε και τους μεγάλωσε. Επιθυμία τους και ευχή, όχι όρος η δέσμευση, είναι το κτίριο, στο κτίριο αυτό να ενδυχιστεί μία μαρμάρινη πλάκα στην οποία θα αναγράφεται Μέγαρο Νίκου Πετρίδη, στέγη πολιτισμού Καβάλας. Δεν ζητάνε τίποτα για τον εαυτό τους. Θα μου επιτρέψετε να σχολιάσω λιγάκι τούτα εδώ τα πράγματα και να αναφερθώ κι εγώ λίγο στον κύριο Αστεριάδη. Η αγάπη του κύριου Αστεριάδη για την πόλη και τον πολιτισμό και έντονη είναι και τρόπος ζωής. Μερικά τεκμήρια. Ξέρουμε ότι ο κύριος Αστεριάδης από νεαρή ηλικία μανιωδώς συλλέγει αρχαιακό υλικό, έγγραφα και βιβλία που έχουν σχέση με την ιστορία της πόλης και την εξέλιξή της. Προσφάτως, μάλιστα, ήταν στη Γενέβη και στη Βιέννη, στις βιβλιοθήκες τους, αναζητώντας υλικό για τους προξένους
οι οποίοι υπηρέτησαν στην Καβάλα κατά τις βουλγάρικες κατοχές. Και τον παρακαλούσα να μου πει τι βρήκε, να μας πει όχι. Ξέρουμε επίσης ότι συγγράφει μία μελέτη για τις επιπτώσεις που είχαν στην καθημερινή ζωή και στις μεταξύ των κατοίκων σχέσεις οι βουλγάρικες κατοχές. Και ευχόμαστε να τελειώσει γρήγορα για την εκδόση ο Δήμος. Όλοι ξέρετε ο κύριος Εστεριάδης ότι είναι βαθύς γνώστης και της ιστορίας της πατρίδας μας και ειδικότερα του τόπου μας. Και αυτή η βαθιά γνώση τον κάνει να είναι πάρα πολύ μετριοπαθής της κρίσης του και με πάρα πολύ μεγάλη κατανόηση για τους ανθρώπους και τα λάθη τους. Ο κύριος Εστεριάδης είναι μια πηγή για τους ιστορικούς και τους ερευνητές. Θα τον παρακαλούσαμε να δεχθεί κάποια στιγμή ένα μαγνητόφωνο από το Δήμο και να ξετυλίξει εκεί όλες τις μνήμες του σχετικά με την ιστορία της πόλης. Και αυτές τις μνήμες θα τις αξιοποιήσουν οι ιστορικοί και οι ερευνητές. Δεν θέλω να μιλήσω για την ιδιαίτερη αδυναμία που έχει στη ζωγραφική και στη μουσική. Έτυχε σε κανένα δύο εκδρομές να είμαστε μαζί, και ενώ εγώ σπαταλούσα τον χρόνο μου εδώ και εκεί, ο κύριος Εστεριάδης μάζευε πίνακες ζωγραφικής. Εν πάση περιπτώσει, ξαναλέω ότι τα λόγια που υπάρχουν γραμμένα στο Δωρητήριο Συμβόλαιο δείχνουν από την μια μεριά γενεοψυχία, μεγάλη ψυχία καλύτερα και πολύ μεγάλη γενεοδορία, αλλά και ταπεινότητα και αγάπη. Πολύ αγάπη. Μόνο η αγάπη δεν βάζει όρους και δεσμεύσεις. Η αγάπη μονάχα τα δίνει όλα. Τον ευχαριστούμε. Κάποιοι άνθρωποι, λόγω του επαγγέλματος, έχουν εντός εισαγωγικών πολλά προνόμια. Ένα τέτοιο επάγγελμα είναι η δημοσιογραφία. Ο δημοσιογράφος έχει το προνόμιο εντός εισαγωγικών να μαθαίνει πολύ περισσότερα, πιο εύκολα και πιο γρήγορα από τους άλλους ανθρώπους, να προσεγγίζει άμεσα τους ανθρώπους και συνομιλώντας μαζί τους και παίρνοντάς τους συνεντεύξεις, να ξεκλειδώνει, όπως λέμε, κλειδαριές της ψυχής και να φέρνει στο φως πτυχές άγνωστες της προσωπικότητας και της ζωής του ανθρώπου. Ο κ. Χατζημανουήλ, δημοσιογράφος, είχε την ευτυχία να συνομιλήσει πάρα πολλές φορές με τον κύριο Εστεριάδη και να ξέρει ίσως πολύ περισσότερα πράγματα από όλους μας. Τον παρακαλούμε να μας μιλήσει για τον κύριο Εστεριάδη όπως αυτός νομίζει και όπως αυτός θέλει. Ευχαριστώ κύριε Γραβερίδη. Να χαιρετήσω και όλους τους παριστάμενους, τους επίσημους, την οικογένεια. Να πω βέβαια ότι δεν θα μιλήσω μόνο για τον κύριο Γεώργιο Εστεριάδη, θα μιλήσω για όλη την οικογένεια, διότι η προσφορά στην απελευθέρωση της Καβάλας για τα 100 χρόνια υπάρχει, γίνεται αναφορά στην ιστορική και εθνική παράδοση αυτού και της οικογένειας. Να πω βέβαια για το μαγνητόφωνο που είπατε ότι ο κύριος Εστεριάδης δεν τα πάει καλά με το μαγνητόφωνο, θέλει χαρτί στυλό. Είναι της αρχής ότι πρέπει με την πένα να γίνεται η καταγραφή και είναι δύσκολο. Παρότι στις εκπομπές που κάναμε, κάναμε ειδική αναφορά και στα γεγονότα της Καβάλας και στην απελευθέρωση τα επιβεβαιώ και ο ίδιος στην συνέχεια για την 13η Δεκέμβρη του 1967, όταν η Καβάλα ήταν το επίκεντρο, το γνωστό σε όλους ως αντικίνημα που έγινε τότε από τον τέος βασιλέα. Και άλλα θέματα, όπως και με τον κύριο Δημοστονόπουλο, σε εκπομπή που κάναμε μαζί σχετικά με τον Αύγουστο Θεολογίτη, τον υπουργό από την Θάσο, όπου ο καθένας από τη δική του οπτική περιέγραψαν τις στιγμές εκείνου του πολιτικού, ο οποίος έγραψε την δική του διαδρομή όχι μόνο για το νησί της Θάσου, αλλά βέβαια για όλη την Ελλάδα. Θα ξεκινήσω λοιπόν πρώτα με τον κύριο Γεώργιο Εστεριάδη και στη συνέχεια με την υπόλοιπη οικογένεια, όχι μόνο για τους εν ζωή, αλλά και για τους προγόνους που, όπως θα δείτε στην συνέχεια, έγραψαν τις δικές τους λαμπρές σελίδες και συνέβαλαν στην απελευθέρωση της πόλης, μια και σήμερα βρισκόμεθα 100 χρόνια από αυτήν, όπως είπε και ο κύριος Δήμαρχος, σε εκδηλώσεις οι οποίες όλη τους η θεματολογία, πέρα από το σπουδαίο ενδιαφέρον,
στην ουσία ανοίγουν και ένα κύκλο ώστε να γίνονται περαιτέρω συζητήσεις πάνω σε αυτό. Για το δε σπίτι νομίζω μας κάλυψε ο κύριος Δήμαρχος, από μένα θα υπάρχει μόνο μια μικρή αναφορά σχετικά δηλαδή με τις λεπτομέρειες. Ο Γιώργος Αστεριάδης γεννήθηκε το 1930, φοιτησε στο Δημοτικό Σχολείο του Σοδού Ομονίας Καβάλας και στην εκατοχή 1941-44 στο Γραμματικό Σχολείο Πανεπιστημίου Αθηνών. Σπουδές του στη Νομική Σχολή και στο Τμήμα Πολιτικών και Οικονομικών Επιστημών του Πανεπιστημίου Αθηνών και άσκηση της δικηγορίας στην Αθήνα από το 1948 στο 1955. Κατά την στρατηγική του θητεία στο πολεμικό ναυτικό ήταν έφεδρος σημεοφόρος του αρχηγείου του Στόλου και στο διαρκές αυτοδικείο ως γραμματέας. Μετά τις εξετάσεις ενώπιον του Αρείου Πάγου με τον διορισμό του ως δικηγόρου στο πρωτοδικείο Καβάλα το 1956. Έχουμε την εκλογή του ως βουλευτής Καβάλας στις πρώτες ελεύθερες δημοκρατικές εκλογές που έγιναν στη μεταπολίτευση το 1974, εκλογή με περίπου 5.500 ψήφους στο νομό της Καβάλας και μάλιστα είχε την πολύ σημαντική δυνατότητα να είναι μέλος της Συντακτικής Επιτροπής του Νέου Συντάγματος του 1975, το οποίο όπως βέβαια γνωρίζετε στην ουσία είναι η βάση και του σημερινού συντάγματος, ο βασικός κορμός, με τις αναθεωρήσεις οι οποίες γίνανε βέβαια επιμέρους όχι σε όλες τις διατάξεις και ειδικότερα στις μη αναθεωρητές, οι οποίες είναι η ραχοκοκαλιά του σημερινού μας συντάγματος. Ήταν μέλος της σύνταξης του άρθρου περί οικισμού και περιβάλλοντος, ενώ επίσης ήταν και εισηγητής προς τον τότε Υπουργό Πεχοδά και Πρίτανη του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου καθηγητή κ. Κυπριανών Πύρη για την ίδρυση της ΔΕΠΟΣ για σωστή ανάπτυξη του πολεοδομικού σχεδιασμού των νέων τμήματων πόλεων και ως τράπεζας γης και ως εκ τούτου της πρώτης ΔΕΠΟΣ στην Καβάλα. Όπως είπαν βέβαια και οι ομιλητές, ο κ. Αστεριάδης έχει ιστορικές έρευνες σε βιβλιοθήκες ελληνικές και ξένες για την ιστορία της Καβάλας και την ευρύτερη περιοχή της Μακεδονίας και συμμετοχή σε τοπικά συνέδρια Καβάλας και Θάσου για ιστορικά θέματα. Δωρητής μετά του αδερφού του, Δημητρίου Ιωάννου Αστεριάδη, γιατρού χειρουργού, τριών σειρών γραμματοσύμων με επισήμαση επί βουλγαρικών τιούτων ελληνική διοίκηση επί τη απελευθερώση τη Καβάλα από τον βουλγαρικό ζυγό 1913. Μία είναι στο Ίδρυμα Μουσείου Μακεδονικού Αγώνα Θεσσαλονίκη, εκτίθεται σε ειδική προσθήκη του μουσείου. Βρίσκεται επίση στο Δήμο Καβάλα, εκτίθεται στην ειδική προσθήκη τη κυρία εισόδου του Δημαρχείου Καβάλα και τρίτη στα γενικά αρχεία του κράτου. Επίσης δωρητής προς το Ίδρυμα Μουσείου Μακεδονικού Αγώνος των εκτελεστικών εγγράφων επί Περγαμηνής, επί Αμπτούλ Χαμίτ, Σουλτάνου της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, με τα οποία ο διπλωμάτης Ευγένιος Αλίνος Καβαλιαράτος διορίστηκε υποπρόξενος Καβάλας κατά την εποχή του Μακεδονικού Αγώνος για την ενίσχυση του Μητροπολίτου Δράμας Χρυσοστόμου, του μετέπειτου Εθνομάρτυρος στην Σμύρνη, είναι γνωστά με τα γεγονότα του 1922. Τα ανωτέρω περίληφθαν στην κατοχή του αποδωρεάτου, του γιού του, του ανωτέρου διπλωμάτου επίσης, πρέσβος της Ελλάδος στο Παρίσι και υπουργού εξωτερικών της Ελλάδος Φέδωνος Ανίνου Καβαλιαράτου. Επίσης διαθέτει σπάνια βιβλιοθήκη ιστορικών βιβλίων και ιστορικών εγγράφων, τα οποία επί χρόνια αγοράζονται από αυτού από Παλαιοπολία, Αθηνών, Ελβετίας, Λονδίνου, Παρισίων, Βιέννης, τα οποία προορίζονται να δωρεστούν στο Μουσείο του Δήμου. Έξω και ο κ. Καραπερίδης είπε για την πρόσφατη επίσκεψη, η οποία ήταν βέβαια σε συνάρτηση με τα όσα έγραψε για την απελευθέρωση της Καβάλας. Και βέβαια, όπως είπε ο κ. Δήμαρχος, ήταν ο δωρητής με την σύζυγό του της οικίας στο Φάλιρο προς τον Δήμο της Καβάλας. Λάβε μέρος στην αντίσταση του 1941 και το 1944 και στον αντιδικτατορικό αγώνα 1967-1974. Διατέλεσε αντιπρόεδρος και πρόεδρος του Γενικού Νοσοκομείου Καβάλας, ενώ συνυπέγραψε με άλλους δικηγόρους της Καβάλας διαμαρτυρία. Επιστολή κατά του καθεστώτος της δικτατορίας του 1967, εδώ και ο κ. Δημοσθενόπουλος θα μας πει επί τούτου, και ερνήθη να μετάσχει διαφωτιστικών ομάδων της δικτατορίας. Πάμε στον πατέρα του. Ο πατέρας του, ο Ιωάννης Αστεριάδης, του Δημητρίου, γεννήθηκε το 1885, πεθαίνει το 1959, ιατρός, χειρουργός, επιμελητής του καθηγητού και ακαδημαϊκού Μαρίνου Γερουλάνου, έλαβε μέρος στους Βαλκανικούς πολέμους του 1912-13 και 20-22 ως διευθυντής χειρουργός στρατιωτικών νοσοκομείων εκστρατείας. Ίδρυσε την πρώτη ιδιωτική κλινική στην Καβάλα και διατέλεσε διευθυντής χειρουργός επί 18 έτη του Δημοτικού Νοσοκομείου Καβάλα στην Αγία Βαρβάρα.
ιδρυτής του 1920 και πρόεδρος της Ιατρικής Εταιρείας Καβάλας από το 1920 ως το 1959 και ιδρυτής του Σανατορίου του Ελπής το 1925. Εδώ να εξασημιώνω να πούμε ότι το προσώπο του ετοιμήθη η Ιατρική Εταιρεία Καβάλας με το βραβείο της Ακαδημίας Αθηνών το 1951. Πρόεδρος ήταν στη Λιμενική Επιτροπή Καβάλας από το 1934 στο 1937, όταν και δημιουργήθηκε ο Λιμήν Καβάλας, όσο έχει και τη σημερινή ακριβώς μορφή του. Ετοιμήθη από την Πολιτεία και παρασημοφορήθηκε με αργυρών σταυρών του Φοίνικος και μεταθανατίως υπό του Δήμου Καβάλας δια ονοματοδοσίας Οδού της Καβάλας εις Ιωάννος Θεριάδων και διπλώματος υπό του Αρχιεπισκόπου Αθηνών κ. Χρυσοστόμου. Η σύζυγος, ονόματι Δάφνη, το γένος Παυλίδα Κομωτινής, μετά τις οποίες απεκτήθηκαν οι δύο γιοι, Δημήτριος και Γεώργιος, που βρίσκονται εδώ σήμερα μαζί μας στην εκδήλωση, ή το πρώτο εξαδέρφη εκ πατρός της του Αποτραπεζούντος Χρυσάνθου, μετέπειτα Αρχιεπισκόπου Αθηνών και πάει σε Ελλάδος, όπως είναι γνωστό, για να θυμίσουμε ποιος ήταν ο Τραπεζούντος Χρύσανθος, αρνήθηκε να ορκίσει την δοσυλλογητή κατοχική κυβέρνηση Τσολάκογλου, αποτέλεσμα βέβαια την άμεση καθαίρεσή του από τους Γερμανούς κατακτητές και στη θέση του βέβαια ορίστηκε από τους Γερμανούς ο Αρχιεπίσκοπος Δαμασκηνός. Ο αδερφός του, Δημήτριος Αστεριάδης, που βρίσκεται εδώ μαζί μας, γεννήθηκε το 1928, γιατρός, χειρουργός, διδάκτορ Πανεπιστημίου Αθηνών, διατέλεσε διευθυντής χειρουργικής κλινικής στο Γενικό Νοσοκομείο Καβάλας επί 30 έτη. Πρόεδρος της Ιατρικής Εταιρείας Καβάλας επί τρεις τριετίες από το 1964 ως το 1970, καθαιρέθηκε από τη δικτατορία παρουσία του τότε Διοικητή Ασφαλείας και με τη συνδρομή ιατρών συνεργατών της δικτατορίας. Ετοιμήθηκε το 1995 από την Ιατρική Εταιρεία Καβάλας για τις υπηρεσίες του ως πρόεδρος αυτήν επί τρεις τριετίες. Το 2002 ετοιμήθη με βραβείο υπό της Ελληνικής Ουργικής Εταιρείας στο Πολεμικό Μουσείο Αθηνών δια το ήθος και την προσφορά του. Αγωνιστής του αγώνος κατά την κατοχή του 1944 και του αντιδικτατορικού αγώνος 1967-1974, αναγνωριστής με αποφάσεις πολιτείας απορριμμηθέντων ιστούτων και μεταλλείων. Διετέλεσε μέρος ελληνικών και ξένων επιστημονικών εταιριών, νομιμοποίησε ιατρικά διεθνή συνέδρια στο Παρίσι, στο Λονδίνο, Τόκιο, Βερολίνο, Ιερουσαλήμ, Νέα Υόρκη, μάλιστα προέδρευσε σε αυτά στο Τόκιο και στην Ιαπωνία. Τα δύο του παιδιά, Δάφνη Αστεριάδη, ιατρός διευθύντρια του Ρεστολογικού Τμήματος του Γενικού Νοσοκομείου Αργοστολίου και Φαρνίας, ο γιος του, Ιωάννης Αστεριάδης, ιατρός διευθυντής του Τμήματος Πυρηνικής Ιατρικής του Γενικού Νοσοκομείου Καβάλας, η δε κόρη του, Ελένη, οικονομολόγος με σπουδές και δίπλωμα του Αμερικανικού Κολεγίου Αθηνών. Η εγγονή του, Κατερίνα Κωνσταντάτου, τελειόφυτος φαρμακευτικής στην Κατάνια της Ιταλίας. Συνεχίζουμε με την οικογένεια Αστεριάδη. Η οικογένεια Αστεριάδη έχει παράδοση 5 γενναιών ιατρών στην Ελευθερούπολη και Καβάλα, πρώτη με τον Δημήτριο Μανούση από Λεπτοκαριά Ιωαννίνων, δεύτερη τον ιατρό Δημήτριο Στέλιβε Αστεριάδη Πέζα, 1840-1915, τρίτη του Ιωάννη Αστεριάδη, 1885-1959, τέταρτη τον Δημήτριο Αστεριάδη, πέμπτη του Δάφνη Αστεριάδη και τον αδελφό τη Ιωάννη Αστεριάδη. Στο νοσοκομείο Καβάλας υπηρέτησαν ως ιατροί στον Ευαγγελισμό επί Τουρκοκρατίας ο Δημήτριος Αστεριάδης Μπέζας, στο Δημοτικό Νοσοκομείο Καβάλας στην Αγία Βαρβάρα ο Ιωάννης Αστεριάδης ως χειρουργός επί 18 χρόνια, στο Γενικό Νοσοκομείο Καβάλας ο Δημήτριος Αστεριάδης επί 30 χρόνια ως διευθυντής χειρουργικής κλινικής και η Δάφνη Αστεριάδη αναισθησιολόγος και ο Ιωάννης Αστεριάδης είναι 4 γενναίες ιατρών κατά συνέχεια. Ο Δημήτριος και ο Γιώργος Αστεριάδης είναι κατευθείαν απόγονοι του αγωνιστή του 1821, του Γεωργίου Χατζησίμου, παππούς του παππούτων και του Δημητρίου Αστεριάδη Μπέζα, 1840-1915, παππούτων και γιατρού και Γεωργίου Αστεριάδη, 1882-1953, θείου των. Ήτινε συμμετείχαν μάλιστα στο Μακεδονικό Αγώνα το 1904-1913. Ο γιος του Γεωργίου Χατζησίμου, Σίμους, έπεσε μαχόμενος το 1822 στη μάχη κατά των Τούρκων της Λιβαδιάς. Όλα αυτά βέβαια προκύπτουν, που σας προανέφερα, από τα επίσημα στοιχεία της Εθνικής Βιβλιοθήκης Αθηνών, τον Άριο Πάγο, του Υπουργείου Εξωτερικών, την Εφημερίς
Εσπέρια του Λονδίνου του 1918 και άλλα έγγραφα που βρίσκονται στη διάθεσή σας. Ο Δημήτρης Αστεριάδης Μπέζας υπηρέτησε ως γιατρός Ισλακοβή και Αστερών, Ελευθερούπολη, Καβάλα και επιέτη γιατρός του Κοινοτικού Νοσοκομείου Ευαγγελισμός ενώπιον Δημοκρατίας στο Φάλιρο Καβάλας όπου βρίσκεται ο σημερινός Πυθαγόρας, εκεί όπου στα υπόγεια της κατοικίας του Επιτροποκρατίας απεκρύπτονται τα όπλα, τα οποία μέσω του λιμανιού της Καβάλας διακινούνται εις ενταρτικές ομάδες μαχωμένων κατά των Βουλγάρων κομιτατζίδων εις Δράμα και Παγκαιό. Ο δε υιός του, Γεώργιος Αστεριάδης, ασφαλιστής και σιγαρατοβιομήχανος στο στέμα, ήταν ο άμεστος γραμματεύς του ελληνικού προξενείου Καβάλας και Επιτροποκρατίας και μετέφερε την εμπιστευτική αλληλογραφία του ελληνικού προξενείου προς τον Μητροπολίτη Δράμας Χρυσόστομο Καλαφάτη, μετέπειτα Εθνομάρτυρα Σμύρνης. Ενώ υπήρξε συνεκδότη στο γραμματοσύμου του 1913, επί απελευθερώσει τη Καβάλα που σα προαναφέρομαι και βρίσκεται ως δωρεά, και γραμματεύσει του πρώτου στρατιωτικού διοικητή Καβάλα του 1913. Όλα αυτά ανέφερα όλη την οικογένεια και του προγόνου, ώστε η τιμή που γίνεται σήμερα στα 100 χρόνια από την απελευθέρωση τη Καβάλα έγινε με αναφορά στην ιστορική, την εθνική παράδοση αυτού του Γεωργίου δηλαδή Αστεριάδη και όλη τη οικογένεια. Σα ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Χασμουγγέλ. Θα μου επιτρέψετε σήμερα να κάνω μια μικρή παρέκβαση. Ο κύριος Χασμουγγέλ μνημόνευσε μια κίνηση διαμαρτυρία που έκαναν δικηγόροι της Καβάλας 67 κατά του δικτατορικού καθεστώτος. Ξέρω ότι μεταξύ των δικηγόρων ήταν και ο κύριος Μασανόπουλος. Το παρακαλώ λοιπόν σύντομα να μας θυμίσει λίγο εκείνη την κατάσταση. Ευχαριστώ και δεν είμαστε εκεί. Καλύτερα να θυμίσω της ορθίας. Τους προηγούμενους πολιτικές, εγώ θα σας πω δύο λόγια εκπαθέων, χωρίς προετοιμασία. Με τον Γιώργο τον Αστεριάδη συμπορευθήκαμε και σαν δικηγόροι και σαν πολιτικοί από διαφορετική γραμμή προφανώς, αλλά με κοινή συνισταμένη την υπηρεσία της πατρίδας και της δημοκρατίας, διότι πολιτευθήκαμε σε μια δύσκολη περίοδο αμέσως μετά την μεταπολίτευση που ήταν τα σταγονίδια ήταν σε πλήρη δραστηριότητα και χρειαζόταν, θα έλεγα, πολύ θάρρος και αυτοθυσία, θα έλεγα, κανένας να πολιτευτεί την εποχή εκείνη, αλλά ήταν χρέος για να εμπεδώσουμε τη δημοκρατία. Αυτή η συμπόρευση, δεν λέω η συνοδοπορία για να παρεξηγηθώ, η συμπόρευση με τον Γιώργο τον Αστεριάδη μου δημιούργησε τον χαρακτήρα του με τρεις λέξεις, θα έλεγα. Έντιμος, ανιδιοτελής, ασυμβίωστος. Η συναστροφή την οποία είχαμε με τις προηγούμενες ιδιότητες μου έκανε εντύπωση η ευρυμάθειά του και που απαντός ο πατριωτισμός του. Είναι αθεράπευτα λάτρης, εραστής, θα έλεγα, της Καβάλας και της πατρίδας γενικότερα. Βέβαια, αυτό εξηγείται από την παράδοση την οποία έχει την οικογενειακή, από την παιδεία την οποία έχει και τον διακρίνει και γι' αυτό βλέπετε ότι σε σημερινή εποχή που υπάρχει αυτό το νέφος, αυτή η απογοήτευση, αυτή η αβεβαιότητα των ημερών λάμπει ο Γιώργος Αστεριάδης σε ένα
μικρό άνοιγμα στο τούνελ το σκοτεινό και δείχνει ότι υπάρχει ελπίδα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε τον κύριο Δημαστενόπουλο. Ναι, κύριε Δημαστενόπουλο. Με κατάλαβε το συνέστημα. Το θέμα αυτό το οποίο αναφέρθηκε είναι ένα γεγονός, το οποίο βέβαια είναι πολύ λίγο γνωστό στους Καβαλιώτες. Η δημοκρατία δεν επεκαταστάθη έτσι διότι έπεσε ο Παπαδόπουλος ή διότι έπεσε ο Ιωαννίδης ή διότι έγινε το Κυπριακό. Όλα αυτά μαζί, ναι. Αλλά υπήρχε και μια προεργασία. Ήταν η αντιστασιακή, ήταν και οι αφανείς εκείνοι οι οποίοι με την προσωπικότητά τους και την συλλογική αντίδραση έδωσαν ένα αίσθημα αισιοδοξίας και δύναμης στο χυμαζόμενο τότε ελληνικό λαό. Ήταν η εποχή που ο Παπαδόπουλος είχε υποσχεθεί για τους νεότερους, δεν ξέρω αν θυμούνται τον Παπαδόπουλο, δυστυχώς δεν έχουν μνήμη, ότι θα επεκαθίστατο η δημοκρατία. Βρήκαμε λοιπόν ευκαιρία 16 δικηγόροι, αλλά σημασία έχει ποιοι πρωτοστάτησαν. Αν μεταξύ λοιπόν αυτών που πρωτοστάτησαν ήταν και ο Γιώργος Αστυριάδης. 4-5 άνθρωποι συνδικηγόροι μαζευθήκαμε και είπαμε ότι το λειτουργήμά μας το δικηγορικό είναι να υπερασπιζόμαστε τα ανθρώπινα δικαιώματα. Κάνουμε λοιπόν μία διακήρυξη για τους πολιτικούς κρατούμενους το ότι θα έπρεπε για να αποκατασταθεί η δημοκρατία όπως είχε εξαγγείλει ο Γιώργος Παπαδόπουλος θα έπρεπε να δικαστούν από τους φυσικούς δικαστές και όχι από τα έκτακτα στρατοδικεία. Αυτό συνεκλώνησε τη δικτατορία και προσωπικά θυμάμαι παραμονές πρωτοχρονιάς του 1962 με πήρε τηλέφωνο με πήρε τηλέφωνο ο διοικητής ασφαλείας για να μου πει τι να τα προκάνετε και τα λοιπά και λοιπά. Και στο τέλος έκλεισε το τηλέφωνο και λέει θα τα πούμε. Καταλαβαίνετε τώρα το θα τα πούμε που πήγαινε. Εν πάση περιπτώσει, σε λίγο βλέπουμε ότι υπάρχει μία ανακοίνωση του δικηγορικού συλλόγου που κατέκρινε την ενέργεια αυτή των 16 δικηγόρων. Οπότε πάλι εμείς οι 16 δικηγόροι, πάλι με οι 5 άνθρωποι, μεταξύ των οποίων και ο Γιώργος Αστεριάδης πάντα, είπαμε να απαντήσουμε και τους λέμε ποιοι είστε κύριοι εσείς που λέτε δικηγορικός σύλλογος. Είστε 5 ονόματα, εγκάθετοι του καθεστώτος, δεν εκπροσωπεί τον δικηγορικό σύλλογο, διότι αυτό εκπροσωπείται από την Γενική Συνέλευση και συνεπώς δεν έχετε καμία ισχύ. Αυτό τάραξε κυριολεκτικά την δικτατορία. Είχαμε αντίδραση. 2 κύρια άρθρα του Βήματος τότε για τους 10 δικηγόρους της Καβάλας και ένα κύριο άρθρο του αντισαγγελέα του Αρείου Πάγου του Αντώνη του Φλόρ πάλι για, για τους 10 δικηγόρους. Κύρια άρθρα στο Βήμα. Το συγκλονιστικό ήταν ότι μια μέρα πήρα ένα δεματάκι από τις φυλακές Τρικάλων και το ανοίγω το δεματάκι αυτό και βλέπω μέσα 16 χαρτοκόπτες ξύλινους. Και σε κάθε χαρτοκόπτη υπήρχαν τα αρχικά των δικηγόρων που υπέγραψαν. Αυτό και μόνο δείχνει πόση απήχηση είχε η ενέργεια την οποία έχουμε κάνει. Ήτανε πρωτοστάτης.
Αναστάτης, ο σήμερα τιμόμενος Γιώργος Αστεριάδης, και δεν ξέρω ποιον να συγχαρώ. Να συγχαρώ τον Γιώργο τον Αστεριάδη ή να συγχαρώ τον Δήμο, που πράγματι ήταν μια πράξη η οποία επεβάλλεται. Κύριε Δήμαρχε, να συνεχίσετε. Η Καβάλα έχει ανθρώπους οι οποίοι πρόσφεραν στο απότερο και στο κοντύτερο παρελθόν αρκετά εις το Δήμο. Να θυμίσω τον Τζουμπουλάκη, να θυμίσω τον Κετσικόπουλο, να θυμίσω τον Βασιλιάδη. Δεν ξέρω αν υπάρχουν και άλλοι κλπ. Για να δείξουμε ότι υπάρχουν ακόμα άνθρωποι. Υπάρχει ακόμα ελπίδα. Ευχαριστώ. Κατάρτιση πάντως ιδιαίτερη τιμή τον Απρίλιο 2013 για την εκδήλωση και για την αντιστασιακή πράξη των κοινωνικών. Δεν το έκανε ο Δικηγορικός Σύλλογος, το κάνει εμείς. Ωραία, κύριε Δήμαρχε. 13 Απριλίου. Εξαιτίας αυτής της πράξεως, μετά μερικούς μήνες σταμάτησε το αεροπλάνο που ταξίδευα προς το Παρίσι και με κατέβασαν και μου αφήρεσαν το διαβατήριο. Ευχαριστούμε τον κύριο Δημοσθένη. Ήταν αποψηφίες όσα είπε. Η κυρία Θάλια Αστεριάδη και ο κύριος Γιώργος Αστεριάδης έκαναν αυτό που θεωρούσαν σωστό. Εμείς, οι συμπολίτες του, αναγνωρίζουμε την προσφορά τους, τους τιμάμε και τους ευγνωμονούμε. Κύριε Δήμαρχε, σας παρακαλούμε να τιμήσετε τον κύριο Γιώργο Αστεριάδη και ο κύριος Αστεριάδης μετά να ξετυλίξει τις μνήμες του, που παρακαλούμε. Κύριε Δήμαρχε, η γυναίκα μου και εγώ σας ευχαριστούμε για την τιμητική διάκριση που είχατε την καλοσύνη εσείς και ο Δήμος Καβάλας να μας κάνετε. Επίσης, ευχαριστώ θερμά τον κύριο Καραπεπερίδη, ο οποίος με πολύ ενάργεια, και τον κύριο Χατζημανουήλ, οι οποίοι θέλησαν να ξεδιπλώσουν περισσότερο και από μένα και την οικογένεια Αστεριάδη, η οποία από την Επανάσταση του 21, έτσι ήρθε και ο παππούς μου εδώ πέρα, δεν μπορούσε να πάει πίσω στην πατρίδα του ως έγκονος αγωνιστού. Να πάει δηλαδή στην Πίνδο, από εκεί κατήγε του, από την Αυδέλα της Πίνδου κατήγε του ο παππούς μου. Εκεί γεννήθηκε. Εκεί γεννήθηκε. Και ήρθε εδώ κατά προτροπή του Μακεδονικού Κομιτάτου των Αθηνών για να ενισχύσει εις το Παγκαίο ιατρικώς όπου μπορούσε το μοναστήρι της Οικοσιφήνητσας, διότι ήδη ο πανσλαβισμός είχε αρχίσει να εισέρχεται και στο μοναστήρι με καλογύρους Βουλγάρους, με το νουσλά που είχαν κάνει στον Άγιο Ανδρέα οι Ρώσοι εκεί και άλλα πολλά τα οποία είχαν γίνει και τα οποία εκκινδύνευε. Και τότε εστάλει πλέον ως νεαρός ιατρός Μεσολακιά, τα πάνω Λακοβίκια και κατερχόμενος από εκεί για να συνοείται με τον Δεσπότη στο Πράβι για πολλά θέματα, εγνώρισε τη γιαγιά μου, η οποία ήταν κόρη γιατρού,
από το Διασκομέτσι του, του Ζαγορίου, ο οποίος στον πόλεμο του Καλμαϊκό είχαν μπει οι Τουρκαλβανοί μέσα στην Ήπειρο για να κατασυγάσουν τα επαναστατικά κινήματα και σκότωσαν όλη την οικογένεια. Και όταν γύρισε από μια ιατρική επίσκεψη ο προπάπος μου, ο γιατρός ο Δημήτριος Μανούσης, τους βρήκε όλους σφαγμένους και άρχισε να τους θάβει. Τελευταίο έθαβε το κοριτσάκι, το οποίο γύρισε το χέρι του και κατάλαβε ότι είναι ζωντανό. Έθαψε τη γυναίκα του, τη μάνα του, τον πατέρα του, τα αδέρφια του, όλους, και πήρε τον ματιόν του που λένε, είχε συγγενείς στο Πράβη και έφερε το κοριτσάκι αυτό για να το μεγαλώσουν εδώ. Αυτή ήταν η γιαγιά μου, η οποία από τον πόθο ότι δεν είχε οικογένεια, όταν παντρεύτηκε τον παππού μου έκανε 14 παιδιά για να έχει γύρω της κόσμου. Και η επιθυμία της ήταν να βγάλει πριν να πεθάνει μια φωτογραφία σε έναν πολύ καλό ο παπάς, Ευάγγελος Παπάς, ήταν ο καλύτερος φωτογράφος. Εδώ πέρα να βγάλει φωτογραφία και με τα εγγόνια και με τους γαμπρούς και με τις νύφες και με όλους, και σώθη αυτή η φωτογραφία, είναι τεραστία από τόσα παιδιά και γαμπρούς και εγγόνια. Ευχαριστώ όλους σας και τον κύριο Χατζηεμανουήλ, ο οποίος ξεδίπλωσε όλη την οικογένεια, η οποία προσέφερε στον αγώνα, διότι αυτός ο προπάπος μας, από τα αγόρια του δεν υπάρχουν απόγονοι. Από τα κορίτσια ήταν η πρόγια μου και η άλλη κόρη Ζωήνα, η οποία αυτό που υπάρχει το μουσείο το Βυζαντινό η Σιδέρια, ήταν δικό της. Ήταν ο μήλος του Μάρκου, όπως λέγεται. Αυτές οι δύο κόρες του αγωνιστού διεκτήρησαν. Ο αγωνιστής είχε χάσει τα μάτια του και το χέρι του και τα δύο παιδιά. Οι δύο, ένας έγινε διαπρεπής δικηγόρος, ο Παναγιώτης Σίμου, και ο άλλος έμενε στη Θήβα, μετά την Επανάσταση του 21. Τώρα ήθελα να ευχαριστήσω και εσάς όλους που ήρθατε, είχατε την καλοσύνη να έρθετε σε αυτή την ομίγυρη, να ακούσετε τους εκλεκτούς ομιλητάς, οι οποίοι σας είπαν αυτά, τα οποία είπανε, και ήθελα να πω λίγο για το κτίριο αυτό. Ήτανε το έκτισε ο Νικόλαος Πετρίδης, ο Νίκος Πετρίδης. Ήτανε το σπίτι, το αρχοντικό της Τουρκοκρατίας, του Επαμενώντα Ρακιτζή, δημογέροντος και παλιάς οικογενείας, η οποία είχε προσφέρει πολύ και στη Μεγάλη Λέσχη και στην αυτή, και ο έγκονος του βλέπω εκεί, καθηγητή του γυμνασίου, Επαμενώντας Ρακιτζής, είναι έγκονος του δημογέροντος της Τουρκοκρατίας. Αυτό το σπίτι, ο πεθερός μου σπούδασε γιατρός, ο Νικόλαος Πετρίδης. Αλλά τότε η μεγάλη έφεση μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, τον πόλεμο με τα καπνά, διότι είχε αποκλεισεί η Αμερική, η Αγγλία από τα καπνά και πέσαν όλοι, και δεδομένου ότι ήταν από τη Μεσορόπη, όπου το καπνό, όπως όλο το Παγκαίο, επικρατούσε σε καλλιέργεια, και εγκατέλειψε την ιατρική και σχολήθηκε με το καπνεμπόριο. Αυτό το κτίριο ήταν μια ευφυΐα και στο γυμνάσιο Σερών, ο Νίκος Πετρίδης, και έγινε με την εργασία του, την πολλαπλή εργασία του, αλλά και με τον ιδρώτα του Καβαλιώτικου λαού, ο οποίος εργάστηκε κοντά του και ίδρωσε κοντά του και εστάθη στην μεγαλουργία του
να είναι συναγωνιστής. Και γι' αυτό το λόγο έκρινα και συνεβούλευσα τη γυναίκα μου αυτό το σπίτι που έχει μέσα και τον ιδρώτα του Καβαλιώτικου λαού να το δώσουμε στον Δήμο Καβάλας. Αυτός ήταν ο λόγος για τον οποίο το δώσαμε. Ο οποίος παρίσταται εδώ με τον κύριο Θεοδωρίδη, τον Βασίλη του Θεοδωρίδη, οι οποίοι προείσταν αυτού του καταπληκτικού οργανισμού που λέγεται Σκασκιστικός Όμιλος και τον οποίο θεωρήσαμε ότι σώζει παιδιά από τον δρόμο και από εδώ και εκτός από το αναδεικνύει την Καβάλα σαν πόλη, την αναδεικνύει διότι έχει πάρει πολλά βραβεία. Αλλά το κυριότερο είναι ότι έπρεπε να πάρει ένα πολιτιστικό χαρακτήρα το κτίριο αυτό. Και όπως είπε και ο κύριος Δήμαρχος, εκτίστηκε από έναν διαπρεπή αρχιτέκτονα του Μακαρίτη, του Χρήστου, του Μπάτση, και είναι από τα κτίρια που έπρεπε να μείνει στην Καβάλα για πολιτιστικούς λόγους. Βεβαίως, έχω μία αντίρρηση για τις ατομικές διακρίσεις. Θεωρώ ότι είναι επικίνδυνες, γιατί μπορεί να παραλείπουν άλλους οι οποίοι ίσως με λιγότερες οικονομικές δυνατότητες προσέφεραν περισσότερα. Και γι' αυτό μπορεί να υπάρχει παράπονο σε πολλούς ότι γιατί έγινε αυτή η διάκριση. Και θυμήθηκα και θα σας πω κάτι που άκουσα τον Μακαρίτη, τον Βαγγέλη, τον Αβέροφ. Όταν είχαμε μαζευτεί καμιά δεκαριά υπηρωτικής καταγωγής και βλάχητη καταγωγή κάπου, ρώτησε ο Ευάγγελος Αβέροφ, ρώτησε ποιον θεωρούν τον μεγαλύτερο υπηρώτη ενεργέτη. Και ο ένας είπε τον Αβέροφ, τον Γιώργο Αβέροφ, ο άλλος είπε τον Σίτσα, τον Ζάπα, τα λοιπά. Οπότε, αφού τους άκουσε όλους, είπε ότι ο μεγαλύτερος εθνικός ευεργέτης είναι ο Γεώργιος Κλώσσας, ένας μη επώνυμος, όλοι απόρρισαν. Και εξήγησε ότι ο Γεώργιος Κλώσσας ήταν ένας λούστρος στην Ομόνια, ο οποίος διεργάζεται την ημέρα, καθάριζε τα σπίτια τα ωραία τότε της Ομονίας, που ήταν η Ομόνια ένα αριστούργημα με τα μάρμαρα εκείνα και τα αυτά, και, και το βράδυ εκοιμάτω κάτω από τη σκάλα με το κασελάκι του, κάτω από τη σκάλα ενός σπιτιού που καθάριζε. Κάποτε πέθανε και τον βρήκαν πεθαμένο απάνω στο κασελάκι. Και ανοίξαν το σιρτάρι και βρήκαν ένα βιβλιάριο της Εθνικής Τραπέζης και έλεγε τα χρήματα να κατατεθούν στο Εθνικό Πανεπιστήμιο. Είναι να συλλέξω στοιχεία που αφορούν την Καβάλα και τη Θάσο, όπως βρήκα και πρόλαβα από την Πυρκαγιά τον εκλογικό κατάλογο της Θάσο του 1915, τον οποίο και σε κάποιο συνέδριο τον ανακοίνωσα και από τον οποίο πάρα πολλοί Θάσοι έχουν βρει τις ρίζες τους εκεί πέρα. Και αυτό επιτέλεσε επιτέλεσε μία αναφορμή πολύ καλή για τους παλαιούς Θασίους οι οποίοι μπόρεσαν να δουν και άλλα έγγραφα τα οποία είχα βρει. Δυστυχώς μία πλημμύρα η οποία μου ήρθε στη βιβλιοθήκη μου μου κατέστρεψε πάρα πολύ από το υλικό, έσπασε ο κεντρικός αγωγός της ΔΕΙΑΚ έξω από το σπίτι
και όλο το νερό πήγε στη βιβλιοθήκη μου μέσα. Ένα μέρος κατεστράφει από όσα μπόρεσα τα διατήρησα. Σήμερα έχει αρχίσει οι εορτές για την εκατονταετία της Καβάλας. Στο μήνα που βρισκόμαστε είναι η μαύρη εντός εισαγωγικών απελευθέρωσης της Καβάλας, γιατί τον Οκτώβριο του 1912 η Καβάλα κατελήφθη από τους Βουλγάρους. Οι Βαλκανικοί λαοί είχαν συμφωνήσει να διώξουν την Οθωμανική Αυτοκρατορία από τα Βαλκάνια, αλλά δεν είχαν συμφωνήσει το τι θα πάρει ο καθένας. Και συνεπώς υπήρξε μία ταχύτης τι θα προλάβει ο καθένας να πάρει. Οι κάτοικοι της Καβάλας, 24 Οκτωβρίου του 1912, πλησιάζουν οι μέρες, χριστιανοί και μουσουλμάνοι, συνελθόντες, απεφάσισαν παράδοση της πόλεως στις Έλληνες και όχι στους Βουλγάρους. Βέβαια, πρόλαβαν οι Βούλγαροι και μπήκαν στην Καβάλα. Τώρα βέβαια δεν αναμοχλεύουμε, διότι είμαστε πλέον μέσα στην Ευρώπη και οι δύο λαοί. Και οι μεταγενέστεροι δεν ευθύνονται και για τις φιλοδοξίες και για τις πράξεις των παλαιότερων. Εδώ οι Γάλλοι και οι Γερμανοί που χάσανε εκατομμύρια μεταξύ τους, σήμερα ζουν και συνεννοούνται.